Εκδρομή ονείρων. Μια φωτογραφία από τα παιδικά μου χρόνια, τότε που είχα πολλά όνειρα κι ήσασταν μόνο λόγια, λόγια, λόγια. Και από πράξεις τίποτα. Για άλλη μια φορά έμεινα μαγκάς στο τίποτα. Καχύποπτα να νιώθω και να μεγαλώνω τόσο όσο περνούσε ο καιρός. Έμενα στα ίδια, ήμουν πάντα σταθερός και αληθινός. Δεν πρόδωσαν, με πρόδωσαν, αγάπησαν, με μίσαν. Μετά από καιρό πάλι πίσω μου γύρισαν, αφού μύρισαν συμφέρον. Και γενικά ζητάν πράγματα των αρρωτέρων. Έτσι είναι να το ξέρεις το συμφέρον. Έτσι είναι το συμφέρον.